Γεια σας παιδιά, σήμερα θα χτίσουμε την παραλία μας στο Minecraft. Βασικά θα τη φτιάξουμε με τον... Ματσίρας Gamer. Παιδιά μην ρωτάτε γιατί είμαστε λίγο νευριασμένοι, θα σας πούμε σε άλλο βίντεο. Πάμε. Δεν είμαστε πάντως με εσάς. Εσείς είστε μια χαρά παιδιά, ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Κάντε like και subscribe και πάμε να φτιάξουμε την παραλία μας. Παιδιά, την παραλία μας την έχουμε μόνο στην πόλη, έχουμε παραλία. Και φτιάξαμε και μία στη βίλα μας απλά έτσι. Παιδιά, η βίλα μας εδώ είναι πολύ μεγάλη. Λοιπόν, είμαστε 3 άτομα, όχι 4. 4. For you sister. Κατάλαβες τι εννοώ με το πεις. Δεν ακούγεται έτσι. Μου σκάσε ένα jumpscare. Ωραία, κάναμε εδώ. Και βασικά θα σπάσω αυτό στην μέση και θα βάλω ψυγιάκι. Έχουμε 2 ομπρέλες, πώς σου φαίνεται? Ωραίο. Λοιπόν, τώρα θα χρειαστούμε... Παιδιά, άμα θέλετε να κάνω... να δείξω τα mod μας, κάντε like και subscribe και γράψτε το στα σχόλια. Εγώ θέλω να κάνουμε κάτι εδώ. Θέλεις να κάνουμε έναν μόλο για να κάνουμε βουτιές? Ναι, να κάνουμε έναν μόλο, σωστά. Κάτσε τον κάνω εγώ. Να το κάνω εγώ. Μαζί. Μαζί έλπαμε. Να το κάνουμε και ένα μπλοκ ψηλό. Να το κάνουμε με σκάλες, με τι θέλεις? Περίμενε, κοίτα. Και γέφυρα και το απέναντι νησιά λέω να κάνουμε. Να κάνουμε όντως και ένα δρομάκι που να πηγαίνει στο άλλο νησί. Μια υπόγεια σύραγγα. Ναι, όντως, αυτό σε άλλο βίντεο, παιδιά. Στο δικό μου βίντεο. Βασικά στο δικό μας, λέω να κάνουμε... γιατί το χτίζεις μέχρι εκεί? Για να κάνουμε ένα δρομάκι. Όχι. Όχι ρε. Καλά. Σπαστό το, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ έχουμε και μια πισίνα, άμα θέλουμε να κάνουμε μπάνιο. Φυσικά θα κάνουμε εδώ. Παιδιά, εντωμεταξύ τέλειωσε το καλοκαίρι, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχει πολύ ζέστη. Ωραία, εγώ βάζω τώρα λάμπες. Ένα λεπτό περίμενα. Έλα να δεις τι έγραψα. Ωραίο. Παιδιά, ωραίο. Να ξέρετε, κατεβάζουμε mods από το τέτοιο. Από το CareSforge, από εκεί είναι τα mods. Το κάνω εγώ. Οπότε, ό,τι mods θέλετε θα σας το πω εγώ. Αν θέλεις βάλει και τη σελίδα κάτω στην περιγραφή. Έχεις δίκιο. Ναι. Τώρα παιδιά, θέλω να σας δείξω λίγο
τι θέλω να κάνω. Δεν το έχω πει σε κανένα, εντάξει, το παραδέχομαι. Να επεκτείνουμε την πόλη μας. Τι εννοώ. Ναι. Η πόλη μας να πάει από εδώ, δηλαδή να πάει μέχρι τη Λάφα που είναι στο Δέσος, να τη μεγαλώσουμε, για να χτίσουμε κι άλλα κτίρια, όπως πάρα πολλά. Και εδώ, γιατί έχει διαμάντια επίσης. Εγώ με το Τσεκούρι Hacker κάτι θα είχα κάνει. Και... παιδιά, το Τσεκούρι Hacker είναι το Wooden Axe, γιατί κοιτάξτε. World Edit. Ναι. Και αυτό ξέρω εγώ. Βλακιά. Από εδώ μέχρι εδώ ξέρω γράφω. Set 0. Ας πούμε. 0. Και τα αφαιρεί. Αυτό μπορείς να κάνεις πολύ εύκολα χώρο, δηλαδή από εδώ. Ναι, όντως, όποιος θέλει να κάνουμε ένα κόσμο και να κάνουμε μια πόλη, να το γράψει στα comments. 0. Και done. Παιδιά, δεν έχουμε κάτι άλλο να σας δείξουμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like και subscribe. Άντε bye.